Γεια χαρά και καλώς ήρθατε στο YouTube κανάλι μου. Σήμερα θα πούμε κάτι πολύ σημαντικό. Θα βάλουμε κάποια πράγματα στη θέση τους. Γιατί σήμερα θα ασχοληθούμε με τους 10 μεγαλύτερους μύθους της διακόσμησης. Όλα αυτά τα πράγματα δηλαδή που μέχρι σήμερα νομίζαμε ότι είναι πολύ σωστά, αλλά πιστέψτε με, είναι πολύ λάθος. Δηλαδή αλήθεια τώρα, ότι το κόκκινο υπνοδωμάτιο είναι αισθησιακό και σεξι? Όχι, δεν είναι, αλλά αυτό θα το δούμε σε λίγο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Μύθος νούμερο 1. Το λευκό κάνει το σπίτι ψυχρό και αφιλόξενο. Όχι, δεν το κάνει. Μπορεί εσείς να φοβάστε ότι οι ανοιχτόχρωμοι χώροι μοιάζουν πιο βαρετοί, πιο άδειοι, απρόσωποι και πολύ ψυχροί, γιατί έτσι ακούμε όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά αν πρόκειται για έναν χώρο προσεκτικά μελετημένο και ισορροπημένο, τότε το αποτέλεσμα θα είναι ήσυχο, κομψό και πάρα πολύ ωραίο. Για παράδειγμα, βρίσκομαι μέσα σε έναν ολόλευκο χώρο, τον οποίο όμως δεν το λες ούτε ψυχρό, ούτε αφιλόξενο. Γιατί? Γιατί είναι διακοσμημένος με χρώμα τόσο όσο, με λεπτομέρειες, με φυσικό ξύλο και όλα αυτά τον κάνουν να φαίνεται πολύ ζεστός. Τι θέλω λοιπόν να κάνετε? Το λευκό έχει πολλές αποχρώσεις. Πρέπει να τις αξιοποιήσετε για να προσφέρετε στον χώρο σας βάθος και κυρίως ζεστασιά. Ένας ωραίος συνδυασμός που θα δώσει πολύ ωραία αίσθηση στον χώρο είναι η τύχη να είναι σε χρώμα ελεφαντόδοντου, στα ελληνικά ivory, δηλαδή ένα σπασμένο λευκό ελεφαντοδοντί, και οι καναπέδες στα έπιπλα να έχουν ανοιχτόχρωμα υφάσματα και τα μαξιλάρια σε διαφορετικές υφές. Τι δεν θέλω να κάνετε? Δεν θέλω να το παρακάνετε και να κρατήσετε τα πάντα λευκά. Με το λευκό μπορείτε να βάλετε πολύ λευκό, αλλά όχι όλο λευκό. Προσθέστε λοιπόν μικρές πινελιές από λίγο πιο σκούρα χρώματα ή κάποια πιο έντονα φωτεινά χρώματα, όπως το κίτρινο, και χρησιμοποιήστε ορισμένες ξύλινες επιφάνειες, ώστε με αυτές τις μικρές αντιθέσεις να έχει ο χώρος πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Λευκό λοιπόν, ναι. Μύθος νούμερο 2. Δεν συνδυάζονται πολλά patterns, μοτίβα δηλαδή, μαζί. Αυτή λοιπόν είναι η πιο παλιά, απλή και εύκολη συνταγή διακόσμησης που έχουμε μάθει από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Είναι όμως και πάρα πολύ βαρετή. Επιλέξτε διαφορετικά μοτίβα σε ίδιες ή παρόμοιες αποχρώσεις. Αυτό θα πρέπει να κάνετε. Θα συνδυάσετε μικρού, μεσαίου και μεγάλου μεγέθους patterns για πιο αρμονικό αποτέλεσμα. Συγκεκριμένα, μεγάλη τάση φέτος είναι να συνδυάζουμε διάφορες ρίγες μεταξύ τους. Κοιτάξτε, λεπτή ρίγα, φαρδιά ρίγα, καρό, μονοχρωμία. Όλα αυτά δένουν πάρα πολύ όμορφα μεταξύ τους και δίπλα ακριβώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα patterns. Snake, floral, οτιδήποτε. Όλα αυτά μαζί λοιπόν πριν από μερικά χρόνια θα λέγαμε ότι δεν ταιριάζουν, αλλά ταιριάζουν. Το μυστικό είναι να συνδυάσετε διάφορα μεγέθη, πιο μικρό, πιο μεγάλο, πιο χοντρό, πιο λεπτό και χρώματα και στυλ παίζοντας με τις αναλογίες. Κάντε το αυτό και θα με θυμηθείτε. Μύθος τρίτος. Αυτός είναι ο αγαπημένος μου. Όλα πρέπει να είναι σετ μεταξύ τους. Σοβαρά τώρα, έτσι. Το 2021 δεν χρειάζεται να είναι ούτε όλα άψογα, ούτε όλα τέλεια και κυρίως όχι σεταρισμένα το σπίτι μας. Είναι ο χώρος μας, είναι αυτός που λέει την ιστορία μας. Και η ιστορία δεν αγοράζεται μόνο από ένα κατάστημα, ούτε έχει όλοι το ίδιο χρώμα, ούτε έχει όλοι το ίδιο ύφασμα. Που μπαίνεις μέσα σε κάτι σπίτια και είναι όλα κουρτίνα, μαξιλάρι, καναπές. Και αν γίνεται και χαλί, ασορτί. Με λίγα λόγια, ξεχάστε το ασορτί. Τολμήστε να μπλέξετε μεταξύ τους έπιπλα διαφορετικού στυλ, αλλά κρατήστε ένα σημείο αναφοράς, έτσι για να δένουν. Μύθος τέταρτος. Δεν βάζουμε φυτά στο υπνοδωμάτιο. Και αν ρωτήσω γιατί δεν βάζουμε φυτά στο υπνοδωμάτιο, θα ακουστεί το επικό «Απαγορεύεται γιατί μας κλέβουν το οξυγόνο». Ναι. Και να σας πω και κάτι άλλο. Αν σας λείπει και κανένα ρολόι και κανένα σκουλαρίκι, το έχουν κλέψει και αυτό τα φυτά. Άλλη δουλειά δεν κάνουν. Τα βράδια τα κλέβουν όλα. Είναι αλήθεια βέβαια ότι πολλά φυτά απελευθερώνουν διοξείδιο του άνθρακα τη νύχτα, όχι όμως σε ποσότητες που μπορεί να θεωρούνται επικίνδυνα για την υγεία. Σας το υπογράφω επιστημονικά. Σχεδόν καθόλου. Δηλαδή τίποτα. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα το φυτό θα βγάλει ένα τόσο τσικ λιγουλάκι
διοξείδιο του άνθρακα. Συγκεκριμένα, αυτό το φυτό δεν θα βγάλει τίποτα, γιατί υπάρχουν πολλά φυτά που απελευθερώνουν οξυγόνο ακόμα και κατά τη διάρκεια της νύχτας. Επομένως, φιλτράρουν με απόλυτα φυσικό τρόπο τον αέρα και δημιουργούν το κατάλληλο κλίμα για έναν ήρεμο και καλό ύπνο. Και στο νούμερο 5 έχουμε το «Δεν βάζουμε ποτέ έπιπλα εξωτερικού χώρου μέσα στο σπίτι». Γιατί δεν βάζουμε? Μια χαρά είναι, πάρα πολύ ωραίο και τα τελευταία χρόνια επίσης πολύ μεγάλο trend. Ένα μπαμπού έπιπλο όπως μια πολυθρόνα ή ένα coffee table ή έπιπλα από άλλα πολύ ωραία υλικά εξωτερικού χώρου είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα για την εσωτερική διακόσμηση του σπιτιού. Με αυτόν τον τρόπο φέρνουμε ένα κομμάτι από έξω μέσα στο σπίτι και αυτό μπορεί να δημιουργήσει μια πολύ ωραία χαλαρότητα μέσα στο σπίτι. Κοιτάξτε αυτήν εδώ την καρέκλα, παραδείγματος χάρη. Δείχνει άτερη σε όλο αυτό εδώ το καθιστικό? Όχι. Δείχνει πολύ ωραία. Και είναι εξωτερικού χώρου. Το ίδιο μπορεί να συμβεί με ένα χαλί από γιούτα ή άλλο φυσικό υλικό. Μη φοβηθείτε λοιπόν και συνδυάστε κάποια, όχι πολλά, λίγα κομμάτια εξωτερικού χώρου με τα έπιπλα του σπιτιού σας. Τώρα, αν κάποιοι από εσάς στο μπαλκόνι σας έχετε έπιπλα σιδερένια από τη δεκαετία του 60, του 70, τέτοιου τύπου, φερφορζέ, τότε πάσο. Αυτά δεν μπαίνουν. Αυτά πάνε πακέτο με τα σεμεδάκια για τα οποία θα σας μιλήσω σε άλλο βίντεο. Έξω. Μύθος νούμερο 6. Όταν έχεις μία κολόνα, κάνε την να ξεχωρίζει. Η απάντηση είναι όχι. Να μην την κάνεις να ξεχωρίζει. Ή για να είμαι απόλυτα ακριβής και να το θέσω πιο σωστά, η απάντηση είναι ότι μερικές πολύ λίγες φορές εξαρτάται. Γενικά τις κολόνες τις βάφουμε στο χρώμα του υπόλοιπου χώρου. Με αυτόν τον τρόπο τις εξαφανίζουμε από το οπτικό μας πεδίο. Εκτός τώρα κι αν έχετε καμία αρχαιοελληνική κολόνα σαν αυτή του Παρθενώνα, με ωραίο κοιονόκρονο πάνω κτλ. Που αυτή πρέπει να την αναδείξετε. Όλες τις άλλες, σας το λέω, πρέπει να τις εξαφανίσετε. Εάν πάλι έχετε κολόνες στο σπίτι σας και θέλετε για κάποιον λόγο που ξέρετε μόνο εσείς να τις τονίσετε, κάντε μου τη χάρη, μην τις βάψετε μόνο με κάποιο έντονο χρώμα. Έχω μπει σε πολλά σπίτια που έχουν κολόνες και είναι βαμμένες με έντονα χρώματα. Κόκκινο, πράσινο, μπλε, καφέ. Αυτό, πιστέψτε με, δεν δείχνει καθόλου ωραία στο χώρο. Τι πρέπει να κάνετε λοιπόν? Πρέπει να τις αξιοποιήσετε, να τις κρύψετε ίσως και να τις κάνετε συνέχεια της διακόσμησης. Πριν περάσουμε στον επόμενο μύθο, κάντε subscribe και like και για να βλέπετε πρώτη κάθε φορά τα βίντεο και πιστέψτε με ότι θα ανεβάσουμε πάρα πολλά βίντεο, πατήστε και το καμπανάκι. Αυτό το καμπανάκι πατήστε το. Πατήστε. Δεν το πατήσατε? Δεν σας λέω άλλο μύθο. Να μην ξεχάσω να σας πω ότι εδώ μέσα από αυτό το κανάλι θέλω να έχουμε μια πολύ άμεση επικοινωνία. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να ακούσω όλα αυτά που σκέφτεστε και όλα αυτά που θέλετε να δείτε. Σήμερα στα σχόλια θέλω να μου γράψετε ποιοι είναι οι δικοί σας μεγάλοι μύθοι της διακόσμησης. Τι σας έχουν πει ότι πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε, αλλά ξέρετε ότι είναι πολύ μεγάλο λάθος και δεν πρέπει να το κάνετε με τίποτα. Γράψτε μου λοιπόν από κάτω τους δικούς σας μεγάλους μύθους της διακόσμησης. Έχω πολύ περιέργεια να τους διαβάσω. Ελάτε να δούμε τον 7ο μεγάλο μύθο της διακόσμησης. Τα χαλιά είναι μόνο για το χειμώνα. Εξαρτάται από το χαλί, θα σας πω εγώ. Και επίσης εξαρτάται από την περιοχή που μένετε, από το μέγεθος και κυρίως από την ύφανση του χαλιού. Αναλόγως τι χαλιά έχετε, μπορείτε να τα αφήσετε και το καλοκαίρι, κάνοντάς τους μόνο ένα καλό πλύσιμο. Παραδείγματος χάρη, εγώ στο σπίτι έχω 2-3 χαλιά στο υπνοδωμάτιο και ένα στο καθιστικό, που δεν είναι πολύ βαριά, δεν είναι πολύ χειμωνιάτικα και τα αφήνω και το καλοκαίρι. Υπάρχουν όμως και πολύ ωραία καλοκαιρινά χαλιά με τα οποία μπορείτε να αντικαταστήσετε τα χειμωνιάτικά σας για να συνεχίσει το σπίτι σας να έχει πολύ στυλ. Για τα καλοκαιρινά σας χαλιά επιλέξτε οργανικά υλικά όπως το βαμβάκι και η γιούτα και χρώματα που παραπέμπουν στη φύση. Και επειδή πολύ μου αρέσει εδώ, είναι πιο άνετα, πιο χαλαρά, θα περάσουμε από εδώ στον 8ο μεγάλο μύθο που πρέπει να ξεπεράσετε τώρα. Το minimal είναι ίδιο με το eco-friendly. Όχι, δεν είναι καθόλου ίδιο. Για κάποιο λόγο, πολλοί πιστεύουν ότι το minimal style είναι το ίδιο με το eco-friendly. Τι σημαίνει eco-friendly? Φιλικό προς το περιβάλλον. Και όχι μόνο φιλικό όταν φτιάχτηκε και από τα υλικά, τα οποία συνήθως είναι οργανικά, αλλά φιλικό και όταν πεταχτεί. Δηλαδή, δεν θα επιβαρύνει το περιβάλλον. Μην θεωρείτε ότι μόνο ένα συγκεκριμένο στυλ μπορεί να είναι φιλικό προς το περιβάλλον. Επιπλέον, είναι άλλο minimal, άλλο eco-friendly. Και να σας πω τι εννοώ. Minimal μπορεί να είναι
είναι και κάτι φτιαγμένο από πλαστικό. Και το πλαστικό ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν είναι καθόλου φιλικό προς το περιβάλλον. Ας δούμε 3 παραδείγματα. Αυτό εδώ το αντικείμενο είναι minimal, αλλά δεν είναι καθόλου eco-friendly. Γιατί? Γιατί έχει πλαστικό, έχει σίδερο και έχει πράγματα τα οποία χρειάστηκαν πολλή ενέργεια για να φτιαχτούν και όταν πεταχτούν θα συνεχίζουν να μολύνουν το περιβάλλον για τα επόμενα 300 χρόνια. Αυτό εδώ το διακοσμητικό είναι ένας πίθηκος που έπεσε. Για να δούμε, πέσανε. Αυτό δεν είναι διακοσμητικό. Επίτηδες το κάνατε αυτό, έτσι. Μισό λεπτό. Μην πέσετε καλά με πυθικάκια, μην πέσετε. Ωραία. Αυτό λοιπόν το διακοσμητικό είναι πολύ eco-friendly, πολύ φιλικό προς το περιβάλλον, αλλά δεν είναι καθόλου minimal, είναι maximal. Πολύ busy, έτσι. Άρα, είναι eco-friendly, αλλά δεν είναι minimal. Και αυτό εδώ είναι και minimal, δεν έχει πολλά, είναι και eco-friendly. Φτιαγμένο όπως πάγκο. Τα καταλάβατε, γιατί δεν θέλω να μου μπερδεύεστε, θέλω να τα ξεχωρίζετε όλα αυτά. Να τα ξαναπώ. Εντάξει, θα τα ξαναπώ. Γρήγορα. Αυτό εδώ πέρα είναι minimal και δεν είναι eco-friendly γιατί έχει πλαστικά και σίδερα. Αυτό είναι eco-friendly, αλλά δεν είναι minimal γιατί γίνεται το πανηγύρι εδώ πάνω. Και αυτό εδώ πέρα είναι και minimal και eco-friendly. Εντάξει, δεν τα ξαναλέω. Στο επόμενο. Τα έπιπλα πρέπει να κολλάνε στους τοίχους. Όχι. Τα έπιπλα δεν πρέπει ποτέ, μα ποτέ να κολλάνε στους τοίχους. Ακόμα και αν έχετε έναν πολύ μικρό χώρο, θα πρέπει να ξεκολλήσετε τα έπιπλα από τους τοίχους έστω μερικά εκατοστά. Έτσι θα αναδεικνύονται καλύτερα τα έπιπλα, ο χώρος θα δείχνει πιο άνετος και πιο μεγάλος και για όλους εσάς που έχετε πολύ μεγαλύτερους χώρους, τότε θα πρέπει να αφήσετε ακόμα μεγαλύτερη απόσταση από τους καναπέδες, τα τραπέζια, τα τραπεζάκια και τον τοίχο. Τι θέλω τώρα να μου προσέξετε. 2 πράγματα. Πρώτα απ' όλα, ο χώρος δεν πρέπει να χάσει την ισορροπία του. Και δεύτερον, τα έπιπλα πρέπει να τοποθετούνται με τρόπο που να μην εμποδίζουν την ελεύθερη μετακίνηση από το ένα μέρος στο άλλο. Τι σας άφησα για τελευταίο? Το καλύτερο. Μύθος 10ος. Το κόκκινο είναι αισθησιακό στο υπνοδωμάτιο. Να σας πω κάτι. Το κόκκινο είναι ένα χρώμα που πολλές φορές ναι, μπορεί να φέρει πάθος, αλλά δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι θα φέρει το πάθος που θέλετε να έχετε μέσα στην κρεβατοκάμαρα. Εκτός από πάθος, φέρνει πάρα πολύ ένταση, νευρικότητα και πολλές φορές οργή. Και σας ρωτάω, τα θέλετε αυτά εκεί που κοιμάστε? Δεν τα θέλετε. Γι' αυτό το λόγο, κόκκινα υφάσματα παντού. Κόκκινα σατέν σεντόνια. Μπλιάχ. Κόκκινες καρδούλες παντού γύρω από το κρεβάτι. Και το χειρότερο απ' όλα, κόκκινη τύχη μέσα στο υπνοδωμάτιο. Τέλος. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, πάρτε το και αυτό από εδώ, να μην το βλέπω μπροστά μου. Για... Καλά, τόσο κόσμο έχουμε σκηνοθέτη, θα το κάνω. Καλά, δεν έχει να σκοτώσει κιόλας. Ούτε του Κώστα του αρέσουν τα κόκκινα. Να σας πω κάτι. Φέρτε κάτι πιο ωραίο για υπνοδωμάτιο. Κώστα μου, να σας πω, σας λέω ψέματα. 2 άνθρωποι είμαστε, τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Τι είναι αυτό, Ένας καθρέφτης δίσκος. Σε ευχαριστώ, Κώστα μας, σε ευχαριστώ πολύ. Καλό είναι λοιπόν στην κρεβατοκάμαρα να αφήνουμε απ' έξω τις υπερβολές και να επικεντρωνόμαστε στο τι πραγματικά είναι αυτός ο χώρος. Ένας χώρος ξεκούρασης, ηρεμίας και ευεξίας. Τώρα, αν θέλετε μερικές φορές να κάνετε το κάτι τι σας και το κάτι παραπάνω, αυτό μπορείτε να το κάνετε με κάποιες λεπτομέρειες και κάποιες πινελιές. Καθρέφτες, όχι παντού, σε 1-2 σημεία και ποτέ απέναντι από το κρεβάτι, αρωματικά κεριά αναμένα με αισθησιακά αρώματα, κάποια πολύ ωραία φίνα υφάσματα και φυσικά μέσα στο υπνοδωμάτιο φυτά. Και ξέρετε ποιο είναι πολύ σεξι φυτό? Οι φαλενόψεις. Πού είναι ρε παιδιά οι φαλενόψεις? Είστε ανόητοι. Φαλενόψεις. Είστε πραγματικά... Τι, η όψη της φάλαινας. Φαλενόψεις. Αυτό εσένα σου κάνει αισθησιακό? Ναι, σου κάνει. Θα μου κάνει φαλενόψεις. Ναι, καλά, πάρ' το αυτό από εδώ. Μια φαλενόψης, παρακαλώ. Μια φαλενόψης. Α, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Την κόκκινη, παρακαλώ. Σαν κόκκινη, που είναι πιο αισθησιακή. Ορίστε. Να, είδατε. Τι. Πω, το έχεις κάνει το θέμα. Ορίστε. Σας αρέσει το κόκκινο? Όχι στους τοίχους. Σε μία φαλενόψη. Αυτά για σήμερα.
Όσα είπαμε, όχι μόνο δεν είναι μεγάλες αλήθειες, αλλά δεν πρέπει να γίνονται καθόλου στην διακόσμηση. Ελπίζω να σας βοήθησα να ξεπεράσετε όλους αυτούς τους μύθους. Και να σας πω την αλήθεια, όση ώρα σήμερα τα λέγαμε, μου ήρθαν και άλλα πολλά στο μυαλό, οπότε νομίζω ότι όλο αυτό θα έχει και συνέχεια. Τώρα, εάν σας άρεσαν όλα αυτά που είπαμε και αν θέλετε να βλέπετε ιδέες, συμβουλές, εδώ θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα σε αυτό το κανάλι, ξέρετε πολύ καλά τι πρέπει να κάνετε. Θα πατήσετε το subscribe, θα κάνετε και like, έτσι γιατί είστε καλά παιδιά, και θα πατήσετε και την καμπάνα. Κουδουνάκι. Κουδουνάκι. Όχι καμπάνα, το κουδουνάκι. Εκεί κάπου έχει ένα κουδουνάκι, θα το πατήσετε και κάθε φορά που θα ανεβάζω βίντεο θα σας χτυπάει κουδούνα σπίτι και θα με βλέπετε και ελπίζω να ευχαριστιέστε. Αυτά για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια!